Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι η εκπομπή του Χαρδαβέλα Θεατός Κόσμος. Σήμερα καλεσμένος μας είναι ο Γιούρι Γκέλερ. Θα σας δούμε. Κάθεστε κύριε Γκέλερ. Ευχαριστώ πολύ. Τη λάσπρα μου παρακαλώ. Ο κύριος Γκέλερ θα μας κάνει... Hello ladies and gentlemen. As you can see here we have a glastra. With my mind I will make this lastra and this fita to grow up very fast, as I said in my previous video. This fita will be very good with no skoulikia and this lastra will be bigger. So let's see. Πού πήγε? Εξαφανίστηκε. Κύριε Γκέλερ. Mr. Γκέλερ, where are you? I am the greatest. I am the only one. I am the one. This lastra was small. With my mind, I made this fita very, very big. Tropical fita, tropical. It's perfect, perfect. Idrisi, tu, για τα μπάζα. Είμαι ο Γιατζίκη και ήρθα να πάρω έκδικηση για την αδερφή μου την ανήπατρη, την Κοφάδαλη. Έλα, να με παλέψεις, παλιοπούστη. Ξέρω ότι φοβάσαι. Αρχίδι, άντε, έλα. Α, την πάτησες, κοίτα που είμαι. Έλα. Ο Γιαταμπάζα νίκησε και άλλη μια φορά. Είμαι ο Γιαταμπάζα. Επέστρεψα να πάρω την αδερφή μου, την Κοφάδαλη, πίσω. Μόνο πάνω από το πτώμα μου θα την πάρεις. Μισό λεπτό να πάρω το όπλο μου. Να το όπλο μου. Τώρα ήρθε η ώρα σου. Δεν πρόκειται. Δεν πρόκειται να με σκοτώσεις. Θα εξαφανιστώ. Ανέβηκα, τώρα δεν με φτάνεις. Να δω πως θα κατέβω κάτω. Εδώ που ανέβηκα. Τώρα θα κάνω το σχέδιο, η πτάμενη γάτα. Την πάτησες, ρε. Έλα και κάτω. Do it you motherfucker. Τολμά. Ο Γιαταμπάζα νίκησε. Δεν νίκησε ακόμα. Θα κάνω το σχέδιο. Πλαστικό μπαλάκι. Όχι άλλα σχέδια πλαστικά. Νέα υπηρεσία Vodafone Spyline. Παρακολούθησε τα τηλέφωνα που θέλεις και άκουσε τα μυστικά που σου κρύβουν. Vodafone Spyline. Questa è l'ultima pensata di quei cervelloni del comando generale. Quel cane ha più cervello di loro, te lo dico io. Tu non credi? Sì, ma sono loro che comandano. E noi non possiamo fare altro che Mettere su obbedire. un bordello per controllare la fedeltà degli utenti. Non possiamo fare altro. Every little thing that you say or do, I'm hanging up on you, waiting for you to come, baby, night and day. I'm tired of waiting on you. Time goes by so slowly for those who wait. No time to hesitate.
απάντηση του για τα μπάζα. Τσίκι μου, μένα μαλάκα. Τίποτα δεν κάνεις. Εγώ τραβάω. Πού στην κάμερα. Δεν πειράζει. Τρία. Τι κάνω. Εγώ θα σου κάνω επίθεση. Και εγώ τι θα κάνω. Τίποτα, μαλακίες. Είσαι έτοιμος? Ναι. Τρία, πάμε. Να δω πως κατέβεις τώρα από εκεί πάνω. Όλα είναι μια ιδέα. Για το μπάσα. Να. Χαλάρα. Όχι, τι μαλακίες κάνουμε ρε. Να μιλήσουμε μας. Πάμε. Τώρα θα κάνω. Εμένα ρε βλάκα. Α, τι. Εκεί, εμένα θα κοιτάς. Α, τώρα Κάθεσαι θα... έτσι ρε, έτσι κάθεσαι. Σωστά. Τώρα θα κάνω το σχέδιο επιτάμενη γάτα. Την πάτησες. Έλα. Τι κάνεις Σου πήγε το γάτο ρε βλάκα. Ωραία, πούστη, πρέπει να του μάθω το σενάριο μάλλον. Πρέπει να του μάθω το σενάριο. Δεν έχουμε ύπιζα. Τώρα θα κάνω το σχέδιο επιτάμενη γάτα. Την πάτησες. Σύμβουλας. Ναι, ρε κουνάς το στόμα σου! Κουνάς το στόμα σου! Έτσι βλάκα. Ναι. Γυρίζεις έτσι προς τα πίσω. Άρα. Με το τρία. Ένα, τρία. Τα λέμε στο επόμενο VGP. Bye. Πάμε ξανά. Τα λέμε στο επόμενο VGP. Πού Bye. έκλασα. Τα λέμε στο επόμενο VGP. Έλα μαλάκα να τελειώνουμε. Έλα κάτσε διπλά. From mine. Πάμε. Εκεί κοίτα. Εκεί κοιτάω. Τα λέμε Μέσα στο επόμενο VGP. Bye.